Και κάποιος λέει, δεν μπορώ να χρωστάω. Εγώ λέει αυτούς τους βλέπω με ένα L στο μέτωπο. Losers. Χήμαρος. Ένας θρύλος, ευθύς, άμεσος, αλλά και θρασής. Οπότε μπορεί να σου πει πράγματα που δεν περιμένεις να τα ακούσεις. Χρησιμοποιεί αρκετά γαλλικά. Εγώ δεν ξέρω γαλλικά, αλλά άκουσα αρκετά γαλλικά από τον κύριο Κιοσάκη. Το συγκεκριμένο event που είχα και την ευλογία να μοιραστώ το stage ουσιαστικά, να εκπαιδεύσω στο ίδιο event μαζί του, κράτησα 3 βασικά πράγματα. Το ένα πράγμα είναι ότι είναι πολύ σημαντικό οι λέξεις που χρησιμοποιείς. Αν λες για παράδειγμα I can't afford it, όπως λέει ο ίδιος. Never say I can't afford it. Αυτό απαγορεύεται να το λες, γιατί σταματάς τον εγκέφαλό σου από το να σκέφτεται να βρει τη λύση πώς θα το κάνεις αυτό που θες. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι πλέον το νόμισμα του κόσμου είναι το χρέος, κάτι που περισσότεροι αγνοούν. Και το τρίτο είναι ότι χρησιμοποιώ το χρέος για να δημιουργήσω περιουσία και να πληρώνω λιγότερο φόρος. Και κάποιος λέει, δεν μπορώ να χρωστάω. Εγώ λέει αυτούς τους βλέπω με ένα L στο μέτωπο. Losers. Άμα δεν μπορείς να χρωστάς, ενώ όλα τα κράτη του κόσμου χρωστάν, οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις στον κόσμο χρωστάν και εσύ δεν μπορείς να χρωστάς €1, είσαι καταδικασμένος να συνεχίσεις να παλεύεις για την επιβίωση. Οπότε σταμάτα να παραπονιάσαι και να γκρινιάζεις για το σύστημα και εκμεταλλεύσου τον λογαριασμό σου.